Δεν ξέρω. Άμα δεν ανέβει. Άμα δεν ανέβει η ομάδα. Καλή, καλή, γκολ! Όχι, ρε! Δώσ' ο πλάι, ρε! Μια ώρα, ρε, δώσ' και ο Παβιάνου. Μια ώρα, θα μετά την μπάλα, ρε, παιδάκι μου. Βγάλτε τη, ρε! Μπράβο! Όχι, ρε! Να τους πέρασε. Δώσ' τη όμως σίγουρα, ρε. Και για να παίρνω την ποσίνη μόνο. Έλα ρε. Έλα ένας ρε. Πάρτε την μπάλα μου. Πάμε αγόρι, βγάλε! Πολύ ωραία! Έλα! Να το, Ανδρέα! Μια τρίπλα, ρε, κάνε μια παλιά, ρε. Τι έγινε, ρε, μάλα. Σούπα, ρε. Όχι, ρε. Για καλό, πήγες μέσα, ρε, παιδάκι, με συνάπτυμα. Φύγε! Φύγε! Φύγε μόνος σου! Όχι εκεί! Όχι Με την ομορφιά σας μας.
Δόνης φίλε, ίδιος. Ίδιος ο Δόνης. Μαθάρης ο Δόνης σήμερα. Καθάρις ο Δόνης. Ναι. Τον Αντωνιάννη με την κόκκινη. Παραβία τον. Τον Κώστα τον Μάκαρη, ο οποίος ανέλαβε ένα πολύ μεγάλο μέρος όλης αυτής της προσπάθειας, το μεγαλύτερο οικονομικό κομμάτι, σχεδόν όλο. Η ομάδα κατόρθωσε να χτιστεί στα πλαίσια αγωνιστικά πάνω απ' όλα, να έχουμε μια πάρα πολύ καλή οικογένεια και να πάρουμε το πρωτάθλημα στην Αργολίδα μετά από 12 χρόνια. Αυτό που θέλω να πω είναι ότι τώρα αρχίζει για μας η προσπάθεια, θα παίξουμε μπαράζ με άλλες πρωταθλήτριες 6 νομών και θέλουμε να πετύχουμε η ομάδα να ανέβει στη ΓΑΜΑ Εθνική, εκεί που αρμόζει στην ομάδα του Παναθηναϊκού, εκεί που πρέπει να είναι η ομάδα του Παναθηναϊκού. Πόσες φορές σκεφτήκατε ότι δεν θα μπορέσετε να καταφέρετε? Ποτέ, όσο είχα τον Κώστα δίπλα μου, τον Μάκαρη, δεν το σκέφτηκα ποτέ. Ήταν εκ των ουκ άνευ, όταν έχεις ένα τέτοιο συμπαραστάτη, να μπορέσεις να φέρεις σε πέρας αυτό το δύσκολο έργο. Τα συγχαρητήρια στα παιδιά και στον προπονητή, οι οποίοι όλη τη χρονιά, παρά τους τραυματισμούς μας, παρά τις αδυνασμίες μας, είμαστε μονίμως στην πρώτη θέση από την πρώτη μέχρι την τελευταία αγωνιστική του πρωταθλήματος. Κάποιοι είπαν ότι ο Κώστας ο Μάκαρης, επειδή δεν κλαίγηκε έτσι, βγήκε μόνο για αυτό το λόγο και θα είχε φύγει. Πού την φέρετε το στον Αντώνη τώρα να πανηγυρίζει με την κούπα του πρωταθλητή? Μεγαλύτερη απάντηση ήταν αυτό. Και έχουμε συνέχεια. Καλή συνέχεια, καλές επιτυχίες. Να είστε καλά, ευχαριστώ. Η περσινή χρονιά και μου είπε ότι να μπούμε μπροστά για να πάμε στην ομάδα να την ανεβάσουμε εκεί που πρέπει. Σε πίστεψα, με πίστεψε και κάναμε αυτό που έπρεπε. Είναι επίσημη. Σε ευχαριστώ πολύ. Συγχαρητήρια στα παιδιά και στον προπονητή. Αν και πολλές δουλειές, κύριε Μάκαρη, προέκυψε και ένα παιδί ακόμη. Είστε πολύτεκνος και το γνωρίζουμε. Είστε στην ομάδα. Ναι, είμαστε του Παναθηναϊκού τα τελευταία δύο χρόνια. Είπαμε εξ αρχής ότι θα κάνουμε. Το πλάνο μας ήταν να πάρουμε το πρωτάθλημα, να ξεγειάνουμε την ομάδα, να μην οφείλουμε τίποτα. Είμαστε συνεπείς ό,τι έχουμε πει. Συγχαρητήρια στον προπονητή, στους παίχτες, στον Χάρη τον Αντωνιάδη που είναι η ψυχή της ομάδας και βέβαια τους ανθρώπους που πάντα ακολουθούν την ομάδα, που δυστυχώς είναι λίγοι βέβαια, δεν έχουν αγκαλιάσει, η πραγματικότητα αυτή είναι. Δεν έχει αγκαλιάσει η πόλη και οι φύλαθοι την ομάδα του Παναθηναϊκού. Εμείς πορευόμαστε, εντάξει, όχι μόνοι μας, με τους λιγοστούς πιστούς, αλλά νομίζω ότι από εδώ και πέρα που η συνέχεια είναι ακόμα πιο δύσκολη, χρειάζεται την συμπαράσταση όλων. Εγώ από πλευράς μου κοιτάζω να φέρω και επενδυτές μέσα στην ομάδα, αφού η ομάδα είναι σε ένα εξαιρετικό επίπεδο και αγωνιστικά και οικονομικά. Και αυτός είναι ο στόχος μου. Τώρα από εκεί και πέρα νομίζω ότι ο καθένας θα πρέπει να αναλάβει και τις ευθύνες του από πλευράς του κόσμου που αγαπούν την ομάδα, έτσι λένε τουλάχιστον. Αυτοί που συζητάνε για χρόνια και μιλάνε για την ομάδα. Ιδού η Ρόδος, ιδού και το πείδημα λοιπόν. Όποιος αγαπά την ομάδα να τη στηρίξει. Δεν κάνετε καθόλου λόγο για την βολτεία, για το Δήμο γενικότερα, φέρνει το όνομά του. Εντάξει, τι να σας πω εγώ, δεν διοικώ εγώ. Τα πράγματα είναι δύσκολα βέβαια, αλλά αν ήταν στα χέρια μου η διοίκηση του Δήμου, θα μπορούσα να βρω τη χρηματοδότηση. Τώρα από τις δικές μου, με τις δικές μου δυνάμεις, κάνω αυτό το οποίο πρέπει να κάνω και από εκεί και πέρα κοιτάμε να φέρουμε ένα χρηματοδότη για την ομάδα. Αυτό. Συγχαρητήρια σε όλους. Συγχαρητήρια και στους αντιπάλους βέβαια, που ήταν εξαιρετικό το παιχνίδι σήμερα. Ευελπιστούμε για το καλύτερο πάντα.